Ναι. Πού? Κάντε κατά θέλω να γραμμώσετε μικρό. Όχι έτσι, καλός ο Μιχάλης. Φεύγαμε. 19. Όχι, όχι. Το έδωσε στο Μανολί. Δεν το βλέπεις, πρέπει να σώσει το πλήρωσε. Τελικά. Και εγώ δώσα 100 ευρώ. Λέω, εντάξει, μας φέρει, θέλουμε το λογαριασμό, πάρε 100. Πέρα τα δύο και πάρε και ένα δεκάρικο για σένα. Γρατζουνάει σαν λύκος. Λύκος. Σε κόλλησε στον τοίχο. Γίτσα. Αν δεν σώσει λίγο τέτοιο. Όχι όλα μου όσο σπαμάτα. Δεν κόβεται κιόλας. Εσύ κάτι καλά Πού είναι ο Θοδωρής? λίγο. Πού είναι ο Θοδωρής? Λίγο κάπως. Εντάξει, για όλη την εβδομάδα πήγαινα πέφτουσα για ένα 8 ώρα και 10. Και από τώρα ξεκινάς να φτιάχνεις. Πώς τα χρόνια βέβαια. Καλά, γιατί. Πρέπει να φτιάξω πάνω. Πάλι, α.